Εγώ δεν το πίστευα ότι το κάνει. Μα το βλέπεις στο κατέβαση σταματάς και προχωράει. Το ηλεκτρονικό μοτόρ φαίνεται δηλαδή. Από εκεί έχω 15 και εδώ σταματάει μόνο. Αυτό δεν φαίνεται, Σταμάτησε ρε μάλλον. Τι να κάνω. Όπου έσκασε. Και εγώ θα βάλω το κοντομάνικο. Έσκασε. Τώρα ποιος είναι το πιο... Εντυπωσιακό. Ο Πέτρης ενθουσιάστηκε. Χαμπέ, δεν μαζεύεις λίγο τον τάφο σου. Γιατί ρε. Γιατί αν ήρθα από το φίλο τι θα κάνουμε. Να τους. Να έλα. Τα κι άλλο εμάνα. Πάντε χέρια της φορές.